Δικαστικής Αρχής, κύριε Βορίδη. Μου επιτρέπετε να πω κάτι. Πάντως είναι ξεκάθαρο. Και εγώ θα πω τώρα ένα συγκεκριμένο πράγμα, ειδικός για το Δήμο. Ο Δήμος έχει οξύτατα προβλήματα. Έχει μια κατάσταση, ειδικά το κέντρο της Αθήνας, η οποία είναι εντελώς απαράδεκτη από πλευράς μετανάστευσης. Είναι εντελώς απαράδεκτη από πλευράς διαχείρισης εγκληματικότητας. Έχει έντονη ανασφάλεια. Σε αυτό, επιτρέψτε μου, θεωρώ ότι δεν έχουν τεθεί και τα σωστά διλήμματα. Ο κύριος Καμίνης, τον οποίο εγώ σέβομαι, εκτιμώ, έχουμε συναντηθεί στη Βουλή όταν ήταν συνήγορος του πολίτη, έχει μια πολύ συγκεκριμένη θέση, η οποία είναι στην ακριβώς αντίθετη κατεύθυνση του γενικού αισθήματος που υπάρχει στην Αθήνα. Δηλαδή έχει μια θέση εντάξεως των μεταναστών, να το πω γενικώς φιλομεταναστευτική, έχει μια θέση εξαιρετικά προοδευτική και ανοιχτή, προοδευτική το λέω με εισαγωγικά, στα ζητήματα αυτά. Ή έχει μια θέση πάρα πολύ ανεκτική, το έχει πει στις γνωμοδετήσεις του ο συνήγορος του πολίτη, στα ζητήματα της αντιμετώπισης της εγκληματικότητας. Δεν μπορεί λοιπόν οι Αθηναίοι, επιτρέψτε μου μια αξιολόγηση να κάνω εδώ, τουλάχιστον στο δίλημμα το οποίο έρχεται από εδώ και πέρα, το οποίο είναι ή Καμίνης ή Κακλαμάνης, να μην αξιολογήσουν μια στάση την οποία θα έχει ο κύριος Καμίνης και να πάμε ξανά στο ότι επειδή δεν μας αρέσει, ξέρω εγώ, Α ή Β υποψήφιος, μένουμε στο σπίτι μας. Αυτό το ερώτημα του κύριου Βορίδη. Για να απαντήσει είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Υπάρχει μια απάντηση εδώ. Είναι ένα πολύ μεγάλο ζήτημα. Να συμπληρώσω το ερώτημα. Και κύριε Σπηλιαστόπουλος, θα απαντήσετε μαζί, κύριε Καμίνη. Εγώ θεωρώ ότι οι Αθηναίοι οφείλουν να σκεφτούν το πώς πρόκειται να αντιμετωπίσει ο κ. Καμίνης αυτά τα ζητήματα αύριο το πρωί. Κύριε Βορίδη, το κατάλαβα. Όταν ερχόμαστε, κύριε Πρετεντέρη. Κύριε Καμίνη, ένα λεπτό. Συμπληρωματικά σε αυτό που λέει ο κ. Βορίδης, θέλω να μου πείτε, εσείς ως συνήγορος του πολίτη είχατε αντιμετωπίσει αιτήματα που να συνδέονται άμεσα ή έμεσα με τη μετανάστευση για το Δήμο της Αθήνας και αν ναι, σε ποιες περιπτώσεις βοηθήσατε την καταπολέμηση της παράνομης μετανάστευσης ή σε ποια άλλα ζητήματα εσείς θεωρήσατε ότι είναι καταπάτηση δικαιωμάτων και δεν δώσατε το πράσινο φως προκειμένου να αλλάξει όψη το κέντρο της Αθήνας. Ποτέ, κύριε Σπηλιωτόπουλε, και απευθύνομαι και στον κύριο Βορίδη, ο συνήγορος του πολίτη δεν έδρασε και δεν γνωμοδότησε εκτός της νομιμότητας. Πάντοτε για την νομιμότητα μιλάγαμε. Και ξεκαθαρίζαμε πάντοτε την παράνομη και την νόμιμη μετανάστευση. Κύριε Καμίνη, ξέρετε τι εννοείτε με αυτό. Με συγχωρείτε που σας διακόπτω, αλλά όταν λέμε για νομιμότητα. Θα θυμίσω την κοινοβουλευτική μας διαφωνία ότι κατά την έχω πει στην Ολομέλεια της Βουλής, παρουσία τότε συνηγόρου του πολίτη του κ. Καμίνη, ότι κατά την άποψή μου ερμηνεύεται τους νόμους στρατευμένα σε μια συγκεκριμένη ιδεολογική κατεύθυνση. Την ξέρετε την κριτική που έχω αναπτύξει. Αν ισχύει αυτό για μένα, μπορεί να ισχύει και για εσάς κάλλιστα το ίδιο. Εγώ όμως είμαι πολιτικός. Με συγχωρείτε. Εγώ είμαι πολιτικός. Ναι, εγώ εκφράζω ιδεολογικο-πολιτική θέση και κρίνομαι γι' αυτό. Ναι, ο συνήγορος του πολίτη δεν έχει, κατά την άποψή μου, την ξέρετε τη θέση μου, το δικαίωμα να κάνει στρατευμένες ερμηνείες στον νόμο για να τους φέρει εκεί που θέλει. Δεν έκανε και ουδέποτε στρατευμένη οφείλετε να πείτε ξεκάθαρα στον αθηναϊκό λαό την ιδεολογικο-πολιτική σας θέση για τα ζητήματα αυτά. Διότι δεν μπορεί ο συνήγορος του πολίτη να είστε Α και ως δήμαρχος να είστε Β. Να πείτε αυτό το οποίο πιστεύετε, να το πείτε ευθέως, να πείτε τι πρόκειται να κάνετε και εκεί απάνω να κρυθείτε. Όχι κρυμμένες ατζέντες, εγώ δεν καταλαβαίνω. Όλοι αυτή τη στιγμή μιλάτε τελείως αξιωματικά. Υπονοούμε ότι ο κύριος Καμίνης κρύβει κάτι. Ναι, υπονοώ ότι ο κύριος Καμίνης, ο συνήγορος του πολίτη, έχει συγκεκριμένη φιλομεταναστευτική πολιτική. Κατεβαίνει για δήμαρχος. Ναι, αλλά ως συνήγορος. Με συγχωρείτε, πρέπει να απαντήσω. Δεν θα δούμε τη συνέπεια της προηγούμενης στάσης, η οποία διέπεται από ιδεολογικά χαρακτηριστικά. Κύριε Βορίδη, να ακούσουμε τον κύριο Καμίνη. Έγινε σαφής η άποψη. Να σας πω κάτι πρώτα απ' όλα. Όταν ο συνήγορος του πολίτη αποφαινόταν για όλα αυτά τα ζητήματα, συνήθως η αναφορά του γινόταν όχι μόνο με βάση το Σύνταγμα και την ελληνική νομοθεσία, αλλά και με την ομολογία του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Αυτό το αφήσαμε πίσω μας τώρα. Λέμε, εδώ λέει ο κύριος Βορίδης ότι μας κρύβεται κάτι. Ότι έκρυβα κάτι και συνεχίζω να το τώρα, πριν. Ναι, λοιπόν, δεν κρύβω τίποτα. Εγώ είπα ότι απλώς είναι μια αντιφατική πολιτική. Είναι τελείως διαφορετικό. Εγώ δεν λέω ότι κρύβεται. Εγώ λέω ότι εσείς εμέσως πλήρως σαφώς με τις ερμηνείες που κάνατε βοηθήσατε στην κακή όψη της Αθήνας όσον αφορά την εγκληματικότητα και τη λάθρομετανάστευση και έρχεστε σήμερα ως σωτήρας πατώντας το πρόβλημα που εμέσως πλήρως σαφώς και εσείς διωγγώσατε και λέτε ψηφίστε με για να σώσω την Αθήνα. Γιατί το διώγγωσα, κύριε Σπηλιωτόπουλε, πείτε μου μια περίπτωση. Είμαι πολύ περίεργος να την ακούσω. Από τις ερμηνείες που κάνετε, σας είπα ο κ. Βορίδης, οι ερμηνείες που κάνετε. Μα εσείς μιλάτε με βάση τον κύριο Βορίδη ή με βάση τα δικά σας? Όχι όλοι μαζί. Αυτά που γνωρίζετε. Ο συνήγορος του πολίτη αποφάνθηκε πάντοτε με βάση την ομότητα και την ομολογία και των ελληνικών δικαστηρίων και του Ευρωπαϊκού Δικαστηρίου. Μήπως μπορώ να πω. Ουδέποτε διέγκωσε
την εγκληματικότητα. Ίσα ίσα και η εγκληματικότητα είναι κάτι το οποίο με βρίσκει και εμένα απέναντί του σε κάθε περίπτωση. Γιατί έχω πλαίσιο αναφοράς μου την νομιμότητα. Ο κύριος Πάγκαλος δεν είναι ακούγαμε, με συγχωρείτε κύριε Πρετεντέρη, αν ακούγαμε τον συνήγορο του πολίτη, αν ακούγαμε τον συνήγορο του πολίτη όταν έπρεπε, δεν θα υπήρχε αυτή η κατάσταση στην Αθήνα σήμερα. Γιατί ο συνήγορος του πολίτη με βάση τις διεθνείς συμβάσεις και την ελληνική νομιμότητα μιλούσε για το θέμα της χορήγησης ασύλου. Εάν είχε χορηγηθεί άσυλο σύμφωνα με όλα αυτά, δεν θα είχαμε αυτή την κατάσταση σήμερα στην Αθήνα. Πείτε τα, εγώ δεν σας είπα πριν. Αυτά δεν σας είπα πριν. Ευχαριστούμε πολύ. Μας καλύψατε και τους δύο. Να είστε καλά. Είμαστε απόλυτα ικανοποιημένοι με τις απαντήσεις που πρέπει να ακούσει. Κατηγορίες. Κύριε Καμίνη, εγώ είπα την άποψή μου, σας ξαναλέω, την έχω πει στην Ολομέλεια, την έχουμε συζητήσει και κατηδίαν. Έχω πει κατά την άποψή μου κάνετε στρατευμένες ιδεολογικές ερμηνείες. Αυτό ήταν όμως τελείως αφοριστικό, κύριε Βορίδη, όπως είναι σήμερα. Υπήρξε εκτεταμένη. Τώρα εγώ δεν θέλω να κουράσω τώρα τους ακροατές μας και τους τηλεθεατές μας και δεν είμαι και πρόχειρος να σου πω την αλήθεια και για να σας φέρω αποφάσεις. Δεν είναι πια το ζήτημα. Αλλά επειδή με προκαλείτε και επειδή ξέρετε ότι είμαστε στην ίδια δουλειά και επειδή ξέρετε ότι αυτό που λέω μπορώ κάλλιστα να το τεκμηριώσω, θα σας τις φέρω τις αποφάσεις και θα σας πω πόσο στρατευμένες ήταν οι ερμηνείες σας. Έτσι, πόσο στρατευμένες ήταν οι ερμηνείες σας και μάλιστα έως και contra legem. Αντίθετε στον νόμο με βάση γενικοδικαίες. Εγώ λοιπόν θα σας πω το εξής. Ως προς το πρώτο, θεωρώ ότι είναι πολύ κεντρικό, επειδή αυτή τη στιγμή η επιλογή είναι σαφής. Είναι Καμίνης ή Καχλαμάνης. Αυτή είναι η επιλογή. Δεν υπάρχουν αυτή τη στιγμή άλλες επιλογές. Εδώ λοιπόν, εγώ θεωρώ ότι πρέπει να γίνει μια ξεκάθαρη συζήτηση, γιατί οι Αθηναίοι, οι οποίοι. Θα μιλήσουμε τώρα εδώ για την απονομιμοποίηση του πολιτικού συστήματος, γιατί κατά 65% δεν πήγαν να το ψηφίσουν. Αυτή είναι η μεγάλη, αν θέλετε, ήττα ή αποτυχία του κύριου Καχλαμάνη, ότι δεν κινητοποίησε. Και θεωρώ ότι δεν κινητοποίησε γιατί δεν υπάρχει η συνειδητοποίηση του ποιος ακριβώς είναι ο κύριος Καμίνης, το τι πιστεύει ο κύριος Καμίνης και ακριβώς εγώ θέλω με αυτή τη συζήτηση να το αναδείξω προς καλύτερη ενημέρωση των πολιτών.